Χαίρετε και από μένα. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για κάποια πράγματα πέρα από τα βασικά του Git, δηλαδή πέρα από τα commit, push, pulls που μπορούμε να κάνουμε. Αν κάποιος δεν ξέρει βασικά πράγματα στο Git, υπάρχει ένα απίστευτο βίντεο στο DevStuff, στο κανάλι στο YouTube, 2 ώρες βιντεάκι θησαυρός. Να πάτε να το δείτε. Ό,τι απορίες έχετε, εννοείται μπορείτε να με σταματάτε και να το συζητάμε. Εγώ είμαι ο Μαρτσέλο, είμαι backend developer και μπορείτε να με βρείτε στα social media εδώ πέρα και έχω και αυτά που θα πούμε εδώ πέρα, τα έχω και στο ας το πούμε blog. Τέλος πάντων είναι μια σελίδα που ανεβάζω ό,τι βλακιά μου έρθει. Σήμερα θα μιλήσουμε για 3 πράγματα. Θα είναι τα worktrees, τα reflogs και τα conditional imports. Τα conditional imports για το configuration βασικά. Ας αρχίσουμε με τα worktrees. Τι είναι τα worktrees? Ουσιαστικά μπορώ να έχω πολλά working directories κάτω από το ίδιο branch, τα οποία μπορώ να κάνουν check-out σε διαφορετικά branches μες στον κώδικα. Αλλά τα έχω όλα ταυτόχρονα. Και όλα αυτά είναι κάτω από το ίδιο repository. Ναι, συνεχίζουμε. Γιατί να χρησιμοποιήσουμε τα worktrees? Γιατί μπορεί να δουλεύω σε ένα feature και να έκανα ένα bug στην production πριν 2 μέρες και απλά να το λύσω. Δεν θέλω να κάνω stars ή κάποιο temporal commit, αλλά θέλω να ανοίξω ένα άλλο branch χωρίς να πειράξω την ήδη υπάρχουσα δουλειά που έχω κάνει και να πάω να κάνω τις αλλαγές μου, να το κάνω push κανονικά και να συνεχίσω τη δουλειά μου στο προηγούμενο branch. Ή μπορεί να θέλω να κάνω ένα code review και να τρέξω τοπικά κάποιον κώδικα και δεν θέλω να χάσω ήδη κάποιες αλλαγές που έχω κάνει. Τουλάχιστον αυτά τα λίγα βοηθάνε εμένα. Βασικά commands για τα worktrees είναι το add και που του δίνουμε ένα path, του λέμε σε ποιο subfolder θέλουμε να δημιουργήσουμε το worktree. Είναι το list που βλέπουμε ποια worktrees έχουμε στο τοπικό μας σύστημα και είναι και το remove απλά για να σβήσουμε ένα worktree από το τοπικό μας σύστημα. Πάμε να φτιάξουμε ένα worktree. Του λέμε git worktree add και του λέμε trees/feature1. Αυτό, όπως βλέπετε εδώ πέρα, έχουμε ένα working directory. Το main project μας είναι οτιδήποτε πέρα από το trees, δηλαδή όλα αυτά είναι τα αρχεία εδώ πέρα, και μας έχει φτιάξει επίσης ένα φάκελο trees με έναν υποφάκελο feature1, που όπως μπορούμε να δούμε είναι ακριβώς το ίδιο όπως το υπόλοιπο repository. Έχει ακριβώς τα ίδια αρχεία. Έχει το readme, το components και τα package JSON αρχεία και οτιδήποτε άλλο υπάρχει. Ας πάμε να δούμε, λοιπόν, αφού το φτιάξαμε, τι βλέπουμε στα worktrees. Μπορούμε να δούμε ότι έχουμε 2 branches. Έχουμε το main, που ήμασταν, και το feature1. Οπότε, έκανε ignore όλο το subfolder και κατέληξε στο τελευταίο κομμάτι. Και μας λέει ότι αυτό κιόλας βρίσκεται, δεν φαίνεται το ποντίκι μου, βρίσκεται σε αυτό το folder εδώ πέρα, στο trees feature1. Άμα κάνουμε git branch, βλέπουμε επίσης ότι έχουμε το main branch και το feature1 branch. Πάμε να το σβήσουμε. Να δούμε τι θα γίνει. Το σβήσαμε. Κάτσε πάμε λίγο πίσω, νομίζω το τρέξα. Με το git worktrees remove και δίνοντάς του πάλι το path στο οποίο θέλουμε να σβήσουμε. Και list για να δούμε ποια worktrees έχουμε. Μπορούμε να δούμε ότι το έσβησε το worktree. Ας πάμε λοιπόν να κάνουμε και pull ένα branch το οποίο μπορεί να μην είναι δικό μας, αλλά θέλουμε να το κάνουμε σε ένα worktree. Του λέμε git worktree add, το path που θέλουμε και μετά το branch που θέλουμε. Και αυτό πάλι θα πάει να κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Θα φτιάξει ένα subfolder μέσα στο folder trees, το οποίο θα περιέχει ό,τι έχει και το branch. Και εδώ πέρα μπορούμε να δούμε ότι υπάρχει ένα file txt, το οποίο δεν το έχουμε εμείς στον κώδικα το δικό μας, στο αρχικό repository. Honorable mentions είναι το Git Butler. Είναι ένα εργαλείο που κάνει περίπου το ίδιο πράγμα. Αυτό κάνει virtual branches και ουσιαστικά προσπαθεί να κάνει το ίδιο με λίγο πιο διαφορετικό τρόπο. Σε αφήνει πάλι να έχεις πολλαπλά working directories ή branches στο ίδιο project. Πάμε να δούμε το Git Reflog. Τι είναι το Git Reflog?
Το Git είναι... Πες. Ναι. Για το WordPress, έχεις όλο το κώδικα που είναι στη main και φτιάχνει ένα καινούριο φάκελο feature 2 για το καινούριο branch. Ακριβώς. Έχω όλα τα αρχεία. Εδώ πέρα μπορεί να μην έχω τα node modules, αλλά άμα κάνω ένα npmi μέσα, θα εγκαταστήσει όλα τα node modules σε αυτό το subfolder. Και μπορώ να τρέξω μέσα οτιδήποτε άλλες στολές. Είναι σαν να είμαι σε ένα διαφορετικό branch για την ακρίβεια. Απλά, αντί να αλλάξω branch με git checkout, έχω ένα folder το οποίο ουσιαστικά εκεί μέσα, όταν κάνω cd εκεί μέσα, βρίσκομαι στο άλλο branch. Σχετικό πάλι με αυτό, στο παράδειγμα που είπα στην αρχή, αν θέλουμε να αλλάξουμε κάτι σε ένα άλλο branch και να ξαναγυρίσουμε εκεί που δουλεύαμε. Ναι. Δεν θα πρέπει να κάνουμε exclude το 3 folder ώστε να το κάνουμε commit. Ναι, αυτό... Είναι δηλαδή κάτι που το συναντάς συχνά, να κάνεις ignore το 3 folder ώστε άμα το κάνεις ignore, το Git δεν θα μπορεί να κάνει track τις αλλαγές μέσα στο feature 2. Δηλαδή αυτό το έχεις αναγκαστικά έτσι. Σε αυτή το path να είναι εντελώς διαφορετικό. Ναι, εννοείται. Μπορείς να φύγεις εκτός του project. Ναι, μπορείς να φύγεις εκτός του project, απλά μετά θα έχεις δύο διαφορετικά, ας το πούμε, repos, τα οποία δεν θα είναι κάτω από το ίδιο subfolder. Μπορείς να το κάνεις. Και... χρησιμοποιεί το ίδιο Git. Ναι. Υπάρχει ο τρόπος να χρησιμοποιήσεις το git clone bear, που ουσιαστικά σου κατεβάζει μόνο τα git αρχεία, χωρίς να σου κατεβάσει το repository, και κάνεις ένα git work που του λες main ή master, και θα φτιάχνεις ουσιαστικά πάλι διαφορετικά branches σε διαφορετικά subfolders. Ναι. Δηλαδή, εκεί που στο path, αν βάλεις τελίτσα και πεις ένα level πάνω, θα σου βάζει το feature 2 έξω. Εγώ ένα πρόβλημα που έχω με το WordPress είναι ότι δεν με αφήνει να κάνω check-out το ίδιο branch σε δύο folders. Ναι. Αυτό δεν έχει συμβεί κάποιο workaround. Όχι. Και εγώ το χρησιμοποιώ σε full απλά πράγματα, π.χ. να κάνω κάποιο hotfix ή κάτι τέτοιο. Δεν κάνω extensive views για να σου πω και άλλα flows. Ναι. Εδώ στο view μπορείς να κάνεις commit και στο main και στο feature, ανάλογα με το που κάνεις CD. Αν κάνω CD, αν αλλάξω directory και πάω μέσα στο feature 2, είναι σαν να βρίσκομαι στο branch, σαν να έχω κάνει checkout στο feature 2. Οπότε, ό,τι αλλαγές κάνω, ό,τι πειράξω εκεί πέρα, θα πάνε μόνο στο feature 2. Και όταν πάω πίσω, και έστω ότι είμαι στο main directory του repository, ό,τι αλλαγές κάνω εκεί πέρα, θα είναι στο main branch, ας το πούμε. Δεν μπορεί να είναι και άλλο repo. Δεν να είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο. Στα WordPress. Αν κάνεις fetch, έτσι όλο θα κάνει update το directory με το τελευταία change από το... Ναι, γιατί το φτιάχνει ουσιαστικά και ένα άλλο branch από πίσω. Δηλαδή πέρα από το WordTree φτιάχνει και ένα branch. Μπορείς, αφού φτιάξεις το WordTree, να κάνεις checkout και στο branch. Αλλά αφού έχεις το WordTree, χρειάζεται απλά να αλλάξεις το directory και να πεις μέσα. Και χωρίς να κάνεις checkout. Ναι. Λοιπόν, κάνεις κάποιες αλλαγές στο mail. Ναι. Παίρνει τις αλλαγές σου ή είναι σαν όχι. το mail. Όταν έχω αλλαγές και φτιάξω ένα καινούριο WordTree, θα πάει και θα φτιάξει από το τελευταίο. Είναι σαν να φτιάξει ένα καινούριο branch. Θα φτιάξει ένα καινούριο branch με όλες τις αλλαγές που υπάρχουν στο τοπικό main, ας το πούμε, στο τοπικό branch που θα διαλέξεις. Πού είναι commit. Ναι, πού είναι commit. Απλά, εγώ τουλάχιστον το χρησιμοποιώ για να αποφύγω το stash και μετά να κάνω stash πάλι apply πίσω και αυτά. Δηλαδή, μπορείς να κάνεις checkout σε ένα άλλο branch, χωρίς να έχεις το workflow με το stash ή με το temporary commit, ας το πούμε. Ναι. Μια και ανέφερες στο Git νωρίτερα. Νομίζω ότι το selling point τους ήταν ότι μπορείς ταυτόχρονα να δουλεύεις σε πολλαπλά branches ώστε να κάνεις την ίδια αλλαγή για να μην χρειάζεται να κάνεις ξανά. Δεν είμαι και σίγουρος. Κάτι αντίστοιχο θα μπορούσε να το κάνεις με τα Work 3. Την ίδια αλλαγή σε όλα τα branches. Σε πολλαπλά branches, όχι σε όλα. Θα σε γελάσω, νομίζω όχι. Νομίζω όχι, γιατί ουσιαστικά αντί να κάνεις checkout, είσαι μέσα στο working directory. Αυτό. Αλλά νομίζω δεν υπάρχει τρόπο. Το κλασικό να κάνεις να φύξεις πολλά branches που επηρεάζονται. Ναι, γι' αυτό είπα ότι το Git Butler δεν είναι ότι είναι τα WordPress ένα UI γι' αυτό. Κάνει με virtual branch από πίσω, το κάνει με τελείως διαφορετικό τρόπο. Μπορεί να χρησιμοποιεί και τα WordPress, πάλι θα σε γελάσω, δεν ξέρω πώς το κάνουν underneath, αλλά νομίζω αυτό το λένε virtual branch, κάπως έτσι.
να τραβήξεις να το κάνεις το Word3 από το Origin ή από το τοπικό. Ναι. Εδώ πέρα, ουσιαστικά τραβήξαμε ένα άλλο branch, το Feature 2. Το τοπικό Feature 2. Όχι. Αυτό το Feature 2 είναι από το Origin. Και του λέω, κάνουμε ένα Word3 από το branch Feature 2. Ναι. Ναι. Ωραία. Και πάμε για τα Git Reflex. Τι είναι τα Git Reflex? Τι είναι το Git Reflex? Είναι ουσιαστικά το δίκτυο ασφαλείας, ας το πούμε έτσι, για το Git. Εκεί πέρα γίνονται log διάφορα πράγματα, διάφορες αλλαγές, οι οποίες γίνονται στο head του κάθε branch. Αλλά το θέμα είναι ότι, ας το πούμε στην επόμενη διαφάνεια, υπάρχει διαφορά με το κανονικό log που μας δείχνει απλά τα commits και είναι το commit history που έχουμε κάνει. Το reflog ουσιαστικά μας δείχνει αλλαγές από branch σε branch. Αν κάναμε εκεί πέρα κάποιο commit, αλλά όχι πιο commit, μας δείχνει βασικά και πιο commit, αλλά αν έγινε κάτι commit, δεν είναι το commit tree, είναι λίγο διαφορετικό. Μας δείχνει από branch σε branch αλλαγές. Μας δείχνει ότι κάναμε κάποιο merge, μας δείχνει ότι κάναμε κάποιο rebase. Είναι οι αλλαγές που γίνονται στο τοπικό μας μηχάνημα. Αυτές δεν σώζονται στο origin, δηλαδή δεν γίνεται push, κάνουν expire κάθε 30 μέρες άμα δεν πειράξουν κάτι στις ρυθμίσεις, αυτό είναι το default του. Και θα δούμε και κάποια ενδιαφέρον παραδείγματα για το πώς μπορεί να το χρησιμοποιήσεις. Το Git Reflog είναι σχετικά απλό. Του λέμε Git Reflog και μας δείχνει όλο το log για όλα τα branches, ή μπορούμε να του δώσουμε και ένα specific branch, το οποίο πάλι θα μας δείξει τις αλλαγές για αυτό. Και η δύναμη του Reflog είναι στα άλλα commands. Εγώ μόλις τώρα. Πάμε να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε revert κάποιο lost commit. Έστω ότι έχουμε μια πάρα πολύ σημαντική δουλειά, την οποία σώζουμε στο important.txt. Και στο ίδιο directory που ήμασταν πριν, ας πούμε, φτιάχνουμε το αρχιάκι μας και το κάνουμε add και το κάνουμε commit στο repository, στο τοπικό μας repository. Πάμε να δούμε το reflog που θα δείξει. Μπορούμε να δούμε στην πρώτη γραμμή ότι δείχνει ότι έγινε το commit add important work. Και βλέπουμε ότι εδώ πέρα βρίσκεται το main, το τοπικό, αλλά επίσης ότι έχουμε κάνει και push και οι ίδιες αλλαγές βρίσκονται και στο origin. Έστω ότι εμείς θέλουμε να πάμε να γυρίσουμε ένα commit πίσω, μία αλλαγή πίσω. Που έγινε το τελευταίο commit, που τελειώσαμε ουσιαστικά με τα work της. Πώς θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό? Θα το πούμε πολύ απλά. Git reset, -, hard, δηλαδή μην κρατήσει καμία αλλαγή, στο head -1. Στο head αυτό το περίεργο παπάκι curly brackets 1. Πάμε να δούμε το reflog. Μπορούμε να δούμε ότι λέει ότι κάναμε reset στο head 1, δηλαδή εκεί που ήταν το head, μία αλλαγή πίσω. Αλλά επίσης τι άλλο μπορούμε να δούμε? Ότι το commit hash αυτών των δύο είναι ίδιο. Οπότε αυτό που κάναμε αντικατοπτρίζει και τις αλλαγές. Μπορούμε να δούμε εδώ πέρα και τα commit hashes. Έστω ότι εμείς θέλουμε να πάμε πάλι στο προηγούμενο commit που ήμασταν. Δηλαδή, κάναμε revert τις αλλαγές, αλλά θέλουμε να πάμε πάλι μπροστά. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε πάλι με τον ίδιο τρόπο και να πούμε πάλι git reset -hard και την τοποθεσία που θέλουμε να πάμε. Απλά, όπως είδαμε πριν, αυτό το head 1 πλέον είναι αυτό. Δεν είναι το προηγούμενο. Επειδή αλλάζει το index, εδώ πέρα το head 1 ήταν αυτό το commit. Πιο μπροστά, το head 1, είναι αυτό. Οπότε εκεί θέλει λίγο προσοχή. Δεν μπορείς να κάνεις επαναλαμβανόμενες αλλαγές με το ίδιο reference, γιατί πολύ απλά θα γίνουν messed up πολλά πράγματα. Αλλά το reflog θα κρατήσει τις αλλαγές σου, οπότε πάλι θα μπορείς να γυρίσεις πίσω, απλά θέλει περισσότερο ψάξιμο. Έστω ότι κάνουμε και την αλλαγή και μπορούμε να δούμε εδώ πέρα ότι πάλι λέει ότι κάναμε reset, μία αλλαγή πριν το head και πάλι μπορούμε να δούμε ότι τα commit hashes είναι ίδια και εδώ πέρα ήταν η προηγούμενη αλλαγή που ήμασταν με το head 1. Πάμε να δούμε ένα άλλο παράδειγμα, πώς μπορούμε να κάνουμε recover deleted branches. Πάμε να δούμε τι branches έχουμε. Έχουμε το main,
και έχουμε και ένα μεγάλο feature, redesign. Έστω ότι θα δούμε το git reflog. Μπορούμε να δούμε ότι εδώ πέρα έχουμε τα commits. Στο redesign που κάναμε add τα style guides. Βασικά μπορούμε να το δούμε από ακόμα πιο πίσω. Ότι πήγαμε από το main, πήγαμε στο branch redesign, μας λέει εδώ πέρα checkout, κάναμε add τα style guides και ξαναπήγαμε πίσω στο main. Έστω ότι κάπως σβήστηκε το redesign branch, κατά λάθος, επίτηδες, κάποιος μας το έδωσε στη δουλειά και πάμε στο reflog να δούμε. Το reflog δυστυχώς δεν μας δείχνει ότι σβήστηκε το branch. Αλλά έχουμε μια άλλη πληροφορία που μπορούμε να βρούμε, που ήταν το τελευταίο commit αυτού του branch. Ήμασταν εδώ, στο head 1 πάλι. Μια αλλαγή πριν το head. Γιατί, ουσιαστικά, πριν πάμε στο main, εδώ πέρα ήταν οι τελευταίες αλλαγές που έγιναν στο branch style guide. Και πώς μπορούμε να φτιάξουμε πίσω το branch? Πολύ απλά να το πούμε git checkout, -b, δηλαδή φτιάξει ένα branch, το όνομα του branch και το commit hash, το οποίο το βρήκαμε το reflog. Και άμα δούμε τα branches, έχουμε πάλι το redesign και το main. Οπότε, αν κάνετε πλάκα στους συναδέλφους σας, τώρα δεν μπορείτε να τους κάνετε πιο πλάκα. Και ήθελα να βάλω και ένα άλλο παράδειγμα, απλά δεν ήξερα πόσο ήμουν σε χρόνο. Ίσως μπορούμε να το δούμε τώρα. Δεν θέλω να ανοίξω πόλεμο μεταξύ σας, αλλά πώς προτιμάτε το Rebase και πώς το Merge? Rebase. Και πώς κάνετε τις αλλαγές πίσω, αν θέλετε να κάνετε undo το Rebase? Revert Rebase. Εμένα μου αρέσει το Merge, για το πολύ απλό λόγο ότι έχουμε το commit hash. Αλλά ας ανοίξουμε έστω εδώ πέρα ένα terminal γρήγορα. Ναι, εννοείται. Τέλεια. Ας κάνουμε new stuff στο txt. Ας δούμε τις αλλαγές. Ας κάνουμε add γρήγορα. Και είτε θέλουμε να τις κάνουμε push είτε όχι. Νομίζω ότι δεν μας πολύ πειράζει. Το ωραίο θα ήταν εδώ. Βασικά πρέπει να αρχίσω αλλιώς. Ας φτιάχνουμε πρώτα ένα branch, αλλά δεν πειράζει. Το φτιάξουμε τώρα. Ας πάμε εδώ. Ας κάνουμε add το αρχιάκι μας. Πού το commit. Τέλεια. Οπότε, έχουμε το branch, το new feature, το οποίο είναι κατά ένα commit μπροστά, ας το πούμε, από το main. Ας πάμε πάλι στο main. Ας κάνουμε και εδώ άλλη μια αλλαγή, ώστε να μπορούμε να κάνουμε rebase κάτι, για να δούμε τι θα γίνει. Ναι. Αν κάνεις git checkout, παύλα, σε πάει στο προηγούμενο branch. Δεν μπορεί να παίξει σχεδόν τα πάντα έτσι. Δηλαδή, να αλλάζει συνέχεια. Εγώ τώρα, εντάξει, έχω και aliases διάφορα, οπότε έκανα SEO αντί για checkout, αλλά εντάξει. Μπορούσε να είναι μια άλλη παρουσίαση τα aliases. Τέλεια. Τώρα που ήμουν, στο main. Έχω στο new file. Και να δούμε το reflog. Πέρα από τις αλλαγές που κάναμε πριν, checkout πέρα δόθε με την παύλα. Μπορούμε να δούμε στο main.
Δεν έκανα commit, Και έκανες και Git. Ωραία. Τέλεια. Μπορούμε να δούμε ότι στο main εδώ πέρα κάναμε το commit και ότι αλλάξαμε branch. Το main είναι μπροστά κατά ένα commit από ότι το δικό μας branch και επίσης εμείς έχουμε κάνει και μία αλλαγή στο δικό μας branch. Οπότε έχουμε και εμείς ένα έξτρα αρχείο. Να πάμε να κάνουμε git. Git lambda, μπορούμε να δούμε εδώ πέρα τα commits. Τέλεια. Git rebase main. Πάμε να δούμε το git reflog. Εδώ για να φαίνεται ίσια. Μπορούμε να δούμε ότι λέει κάνουμε rebase εδώ πέρα. Αυτά εδώ τα οι τρεις αλλαγές είναι το rebase μας. Ουσιαστικά είναι το start, το pick του commit και το return πάλι στο ref του new feature. Έστω ότι εγώ θέλω να κάνω undo αυτό το rebase. Μπορεί πολύ απλά να πάω εδώ και να πάρω το τελευταίο commit hash και να του πω git reset εδώ. Και όπως μπορούμε να δούμε, έφυγε το τελευταίο commit. Και αφού φάγαμε λίγο χρόνο με αυτό το έξτρα παράδειγμα, πάμε να συνεχίσουμε για τα conditional imports. Γενικά το reflog... Θέλω μια ερώτηση Ναι. για το reflog. Από ό,τι κατάλαβα, κρατάει λοιπόν και τα παλιά deleted commits. Ναι. Πότε διαγράφονται τελείως? Reflog μπορείς να κρατήσεις μέχρι και 30 μέρες, εκτός αν δεν το σβήσεις μόνος σου. Ή αν δεν πειράξεις κάτι στις ρυθμίσεις, να το σβήσεις πιο νωρίς. Το default setting είναι 30 μέρες. Είναι και το maximum. Μετά τις 30 μέρες αρχίζει και σβήνει. Πρέπει να αλλάξω. Ναι. Δεν ξέρω πόσο μπορεί να είναι το max. Εγώ συνήθως το έχω στο default. Δεν πιστεύω να θυμάσαι μετά τις 2-3 μέρες πόσα revs πίσω ήσουν ή να κάτσεις το ψάξεις. Αυτό είναι για κάτι που μπορεί να έγινε τώρα, ας το πούμε, πρόσφατα και να θες το διορθώσεις. Τέλεια. Και το τελευταίο part είναι τα conditional imports στο configuration. Τι είναι τα conditional imports? Μπορούμε να πούμε στο main git configuration να κάνει import sub-configurations, το πούμε, ή άλλα αρχεία με git configuration με βάση κάποια conditions. Είναι καλό για να διαχειρίζεις διαφορετικούς λογαριασμούς git, στον οποίο μπορεί να δουλεύει στον ίδιο υπολογιστή. Είναι πολύ σύνηθες για κάποιον που δουλεύει στον υπολογιστή να έχει και repository της δουλειάς, αλλά και προσωπικά, και να είναι 2 διαφορετικά account, ή για κάποιον freelancer που ένας πελάτης μπορεί να του είπε ότι ξέρεις τι, πάρε αυτό το Git account και σε αυτό θα μου κάνεις τα commits, γιατί είμαι περίεργος ή το οτιδήποτε. Εγώ το χρησιμοποιούσα full και το χρησιμοποιώ full για να δουλεύω στο ίδιο laptop και για τη δουλειά, αλλά και για τα προσωπικά project. Πάμε να δούμε το syntax. Το syntax είναι αρκετά απλό. Φτιάχνουμε αυτά τα square brackets και του λέμε include if, το condition και από κάτω το path με equals το αρχείο που θέλουμε να κάνει include. Θα βάλω και εδώ, με πιο ωραίο τέτοιο, δεν πειράζει. Πάμε με διαφορετικά conditions. Ένα condition μπορεί να είναι το git dir, άνω κάτω τελεία, και ένα path, το οποίο θέλουμε να κάνουμε include. Αυτό το path μπορεί να είναι ένα directory, όπου από κάτω εμείς μπορούμε να βάλουμε όλα τα git directories, π.χ. developer / personal. Και έχουμε και το git dir I, το οποίο είναι case insensitive, δηλαδή μετράει τα κεφαλαία και τα μικρά, όπως θα γράψει το path, γιατί μπορεί να έχεις κάποιο path, ξέρω εγώ, και να θες να είναι ακριβώς. Έχουμε τον branch, το οποίο του λέμε σε ένα συγκεκριμένο branch, κάνουμε import αυτό το συγκεκριμένο config. Και έχουμε και το has config, που εδώ πέρα μπορεί να γίνουν ακόμα πιο περίπλοκα τα πράγματα. Να του πεις π.χ. αν το user.email είναι equals το προσωπικό μου email. Κάνε include το παρακάτω αρχείο. Πάμε να δούμε το παράδειγμα, το οποίο χρησιμοποιώ και εγώ προσωπικά. Είναι το πώς μπορούμε να έχουμε διαφορετικά accounts στο τοπικό μας σύστημα και να μπορούμε να δουλέψουμε σε διαφορετικά
accounts κάτω από διαφορετικά subfolders. Τι πρέπει να κάνουμε για αρχή? Πρέπει να φτιάξουμε ένα γενικό git config στο... Βασικά, αυτό δεν είναι το γενικό. Πρέπει να φτιάξουμε έστω στο developer / όποιο αρχιάκι θέλουμε εμείς. Εγώ βάζω το GitHub username και το git config. Και αυτό μέσα τι πρέπει να περιέχει τουλάχιστον πρέπει να περιέχει το email και το name ώστε να κάνει identify το git ποιος είσαι. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις και διαφορετικά SSH keys για κάθε account. Εγώ εδώ πέρα έχω βάλει, ας το πούμε, αυτό. Και ας το προχωρήσουμε γρήγορα. Και στο επόμενο account έστω που θέλω να έχω είναι το developer / Molai Marcello. Δεν βρήκα πιο εφάνταστο όνομα, συγγνώμη. Και εδώ πέρα πάλι πρέπει να βάλουμε το name, το email και έστω ένα διαφορετικό SSH key. Και αφού κάνουμε αυτά, πάμε στο γενικό git config, το οποίο βρίσκεται στο home folder. Ευχαριστώ, Ανδρέα. Κάτω από το tilde δηλαδή, εγώ θα έλεγα tilde. Και έχουμε για το πρώτο account git dir, του λέμε, ότι φάκελος βρίσκεται κάτω από το developer / Marcello Min97, θα κάνει associate με το account που του έχουμε ορίσει στο αρχείο αυτό. Και ό,τι άλλο subfolder έχουμε στο developer / Molai Marcello και οτιδήποτε subfolder έχουμε από κάτω εκεί, μπορούμε να το κάνουμε associate με το configuration στο αρχείο αυτό. Ερωτήσεις? Αν δεν έχεις ένα project, ας πούμε, και έχεις ένα αρχείο που ξέρω εγώ είναι ένας product, όχι τι configuration θα βάλεις ποτέ μέσα, αλλά ας πούμε ότι βάζεις configuration μέσα. Ναι. Και καλά, θέλεις να έχεις δύο χρήστες, ας πούμε, ένα χρήστη, στο ίδιο project μιλάω πάντα, ναι. Ένα χρήστη που να κάνει commits στο υπόλοιπο και ένα χρήστη που να κάνει commits στο configuration. Αν εσύ πατήσεις εκείνη τη στιγμή Git, δηλαδή το config, μέσα στο config, θα χρησιμοποιήσεις, ξέρω εγώ, το admin, ας πούμε, ενώ αν κάνεις Git add στα υπόλοιπα folders θα πάρει τον άλλο user. Λες μέσα στο ίδιο repository. Το ίδιο repository. Υποθέτω πως ναι. Δηλαδή, έστω ότι εμείς έχουμε ένα μόνο repo και έχουμε ένα folder. Υποθέτω. Ναι. Δεν το μπορούμε να το ψάξουμε και να το απαντήσουμε, ξέρω εγώ, στο Slack. Αλλά υποθέτω πως ναι. Ο τρόπος που δουλεύει είναι βλέπεις σε ποιο folder είσαι και εκεί πέρα σου κάνει include αυτό το configuration. Οπότε, αν είσαι εσύ μέσα σε ένα μόνο repo που έχει, ξέρω εγώ, infrastructure, ένα folder και του πεις ότι κάτω από εκεί θέλω να κάνει commit αυτός ο user και κάτω από το front-end ο άλλος ο user. Ναι. Πώς θα σου διασύνει κανένα CURL ή με κανένα remote path να σου φέρει αρχείο? Νομίζω ότι πρέπει να είναι τοπικό το αρχείο. Τώρα εντάξει, μπορείς να τα κάνεις clone τοπικά και να παίξεις έτσι. Αυτά και από μένα. Νομίζω τελειώσαμε νωρίς. Ή όχι. Είναι ώρα για πίτσες. Περίπου. Βασικά έχουμε και τέλος. Επίσης τα slides μπορείτε να τα βρείτε στο git.marcellomolai.com. Δεν χτες απορίες, ερωτήσεις ή οτιδήποτε άλλο να κάνουμε extend. Εννοείται.